Πέρα, δεξιά πάμε. Από εδώ ήρθαμε. Από εδώ. Πέραμε. Έλα. Όχι από εκεί ρε μαλάκα. Πάλι χάθηκε. Πού πήγες ρε λαβάγιο? Ένα τζαμί. Ευθεία, πώς πάει εδώ? Αριστερά. Ναι, αριστερά. Αυτά είναι τα ωραία. Δεξιά. Ναι, κίνηση. Άσου απόσταση, γιατί δεν μπορεί να φρενάρεις καλά. Καλά ούτε και αυτή. Να τους γράφω κιόλας. Να κι άλλα. Κουνάει πολύ. Αν τη φρακάρεις. Χειρότερα με το αμάξι, κουνάει πολύ το αμάξι. Δύο δεν ήτανε? Είναι μια βιτάρα, έχεις σταματήσει. Με παιδάκια και τέτοια όλες. Όλοι καυλωμένοι. Έτσι πάμε με τις πάντες εμείς. Θηρίο, Μέσα έξω να τραβάς. Κατέβα. Γουρνέκια. Φιλαράκι, το τζάμι λίγο. Εντάξει, τζάμι. Δεν θα είναι καλύτερα έτσι. Περνάει το δρόμο. Να, γουρούνι. Έλα, φάει Γιώργο. Άσε να περάσει. Πώς όμως κάνει το θηρίο. Είναι άλλο ένα εδώ πέρα, στα δεξιά μας. Στράφτη. Ναι, τι κάνει? Βγάζει φωτογραφίες. Τι έπαθες κανείς? Θα είδε κανένα τζιπ. Κόλλησες. Το πάρω εδώ δεξιά. Όπου βρεις άνοιγμα να πηγαίνει δεξιά, στρίβεις. Έχει εδώ δίπλα μου. Εκεί. Πάω. Κάτσε να προχωρήσω να δω. Όχι, Γιώργο. Πιο κάτω είναι. Προχώρα κι άλλο. Ωραία αυτά, τελικά. Ναι, φοβερά είναι αυτά. Πολύ χρήσιμο. Εσείς που άλλο παίρνουν λεπτή για σκύλο να κάνουν. Ας μου πηγαίνει πάλι.
φωτογραφίες. Να, Ευθεία. Προχώρα, προχώρα. Και εδώ μέσα τα έχουν χώσει. Και από εδώ βγαίνουμε. Θα βρει μια ταμπέλα πες του. Εκεί θα κάνει δεξιά. Απλώς δεν θα φαίνει, τα ταμπέλα θα είναι ανάποδα. Το κάμεραμαν τι τραβάει. Κοντεύεις. καρτάκι, Χειρόφρενο, δεν σε παίρνει. Θα μπει. Πανανεύει το βουνό αυτό στα χέρια. Σωστός. Μια κοτόνα από το πάτες όλες. Αν είχες πίσω τώρα, θα κάνεις κολλίτσα, Και Και θα έφερε. Νάτι, νάτι. Γιώργο, έχει το νου σου γιατί σκάνε διάφοροι με τέτοια. τραβάζει κανένα κόρνα από και μου. Ναι, χώνε και πάνε γρήγορα, δεν βλέπουμε. Ευθεία κάτω ή αριστερά. Ευθεία, ευθεία. Μήπως θα αφήσουμε τα K9 και να πάρουμε 2 KTM. Τριακός. Δεν έτσι και γουρνά. Μα έτσι θα πάει μια φίλε. Γουρνάκια, γουρνάκια, γουρνάκια. Τρούλα. Εγώ θα δείξει μπόλικα. Γουρουνάκια. Παλματίας. Dalmatίας, ναι. Περάσαμε. Συνεχώς πάνω τραβά. Κόβει για να μπορώ να τα σηκώσω. Αυτό είναι... Α, λες.